Εδώ είμαστε. Πώς θέλετε. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς πιστεύεις ότι μπορεί να βοηθήσει η πολιτεία έτσι ώστε το διαδίκτυο να γίνει ένα καλύτερος τρόπος για όλους μας. Αρχικά το διαδίκτυο από τη φύση του είναι ένας τεράστιος χώρος, ο οποίος δύσκολα μπορεί να ελεγχθεί. Πρωταρχικό ρόλο στην ασφάλειά μας παίζουν οι προσωπικές μας επιλογές. Τώρα, όσον αφορά την πολιτεία, έχει μια πολύ απλή θέση, η οποία μεταλαμβάνεται ανάμεσα στις προσωπικές μας ελευθερίες και στην ανάγκη περιορισμού κακόβουλων στοιχείων. Καλό ήταν βέβαια να διοργανώνει οι καμπάνιες σχετικά με την ενημέρωση των νέων για τους κινδύνους που ελοχεύουν σε αυτό. Επιπλέον, να ενισχύσει τη δίωξη του ηλεκτρονικού εγκλήματος ώστε να τεθεί ένα τροχοπέδι στο ηλεκτρονικό έγκλημα. Παράλληλα, η πολιτεία στη συνεργασία με τους πολίτες μπορεί να δημιουργήσει ένα φιλικό διαδικτυακό χώρο. Βέβαια, για να επιτευχθεί αυτό, πρέπει να γίνει μόνο με την εξασφάλιση και την ύπαρξη τεχνολογικών υποδομών εφάμιλων άλλων ευρωπαϊκών χωρών, με τη διαμόρφωση των σελίδων με εκπαιδευτικό χαρακτήρα για τους νέους, αλλά και για ενηλίκους οι οποίοι ενδιαφέρονται για τη διαβίου μάθηση. Επιπλέον, με τη διοργάνωση εφαρμογών με στόχο την αποφυγή γραφειοκρατικών διεργασιών, το οποίο θα κάνει το διαδίκτυο πιο οικείο περιβάλλον για ένα μεγαλύτερο κομμάτι της κοινωνίας μας. Και τέλος, να παροτρύνει τους νέους σαν εμάς να διοχετεύουν τη δημιουργικότητά τους στο διαδίκτυο, ώστε να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας που θα δώσουν και μια άλλη πνοή στην ελληνική οικονομία και κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ για την όλη. Άξιος, μπράβο! Ο καλύτερος. Ευχαριστώ τον πρόσωπο του πρώτου